Φίλες και φίλοι της μελισσοκομείας, γεια σας. Μετά από πολλά χρόνια απουσίας από το YouTube, αποφάσισα φέτος να αρχίσω να βγάζω κάποια βιντεάκια, να βοηθηθούν πολλοί φίλοι μελισσοκόμοι. Η χρονιά φέτος ήταν πολύ δύσκολη μελισσοκομικά, κυρίως για μας εδώ στη Βόρεια Ελλάδα, στην Ήπειρο. Δεν μπορέσαμε να κάνουμε και πολλά με τις ανθοφορίες. Οι βροχές σταματήσανε τον Ιούνιο, τέλος Ιουνίου μάλιστα. Μετά μπήκε κατευθείαν ο καύσωνας, δεν μπορέσαμε να έχουμε έτσι μια ανθοφορία να μας δώσει μέλι. Οι περισσότεροι μελισσοκόμοι δεν πήραν κάτι. Τώρα αυτές τις μέρες θα δούμε, θα πάρθουν κάποια μέλια. Θα δείξουμε και κάποια βίντεο στην πορεία. Εδώ τώρα είμαστε σε ένα μελισσοκομείο το οποίο πήγε στις Βελανιδιές. Δεν έμεινε πολύ χρόνο εκεί, γιατί εκεί που ξεκίνησαν οι Βελανιδιές σταματήσανε πάλι. Και προτίμησα να τα πάρω νωρίς και να τα φέρω, τα προετοίμασα λίγο, έκανα κάποιες θεραπείες και τα έχω φέρει στα Πεύκα. Εδώ κοντά στα Γιάννενα είμαστε. Από εδώ και πέρα θα δείξουμε τι κινήσεις κάνουμε στα μελίσια αυτό το διάστημα. Αργότερα το φθινόπωρο. Τα εδώ τα περισσότερα ήταν μικρές παραφιάδες του Μαΐου, τα οποία έγιναν δεκάρια και δεκαπεντάρια, και κάποια λίγα εδώ πίσω είναι περσινά μελίσια τα οποία δεν έδωσαν μέλι κάπου, είναι 20 αυτή τη στιγμή, οπότε περιμένω εδώ από το Πεύκο να μου δώσουν. Θα πάμε να ανοίξουμε και ένα-δύο μελίσια, να δούμε και από μέσα σε τι κατάσταση είναι. Για να δούμε εδώ. Ανοίξουμε ένα από τα δύο όροφα, να δείτε και εσείς σε τι κατάσταση είναι. Αλλά αυτό που θέλω πιο πολύ να μοιραστώ μαζί σας είναι, εντάξει, τα καλά τα μελίσια, ok, θα πάρουν το δρόμο τους. Οι περισσότεροι μελισσοκόμοι αντιμετωπίζουν κάποια προβλήματα με μικρότερα μελίσια, με κάποια ασθένεια, με μια κακή βασίλισσα. Αυτό εδώ τώρα, ας πούμε, το τελευταίο είναι τα δύο τα τελευταία εδώ που τα έχει χτίσει, που τα είχα συμπληρώσει εγώ πρόσφατα. Δεν ξέρω κατά πόσο φαίνεται στην κάμερα. Δεν έχουν ακόμη μέλια, έχουν όμως πολύ πληθυσμό, γιατί έχει τώρα 2 μέρες εδώ που ξεκίνησε λίγο το Πεύκο. Αυτό εδώ βάρινε το πλαίσιο, έχει ξεγονιάσει και άρχισε να γεμίζει. Αυτό εδώ επίσης βαρύ. Άρχισε να μπαίνει λίγο μέλι. Εντάξει, είναι και αυτό. Αυτά εδώ τα μελίσια δεν έχουν κάνει θεραπεία φέτος ακόμη. Παρ' όλα αυτά κρατιούνται με καλούς γόνους. Θα περιμένω μετά το πρώτο βάρεμα του Πεύκου να τα κάνω θεραπεία αυτά. Αυτό είναι καλό μελίσι, 20. Εντάξει, όπως είπα, αυτά εδώ τα μελίσια που είναι 20, είναι μεγάλα μελίσια, θα πάρουν το δρόμο τους. Όταν θα ξεκινήσει κάποια ανθοφορία θα τη βρούνε τη λύση τους. Το πρόβλημά μας πάντα είναι τα μικρότερα μελίσια, τα προβληματικά, κάποιες παραφιάδες που δεν προχωράνε, και εκεί θα επικεντρωθούμε πιο πολύ στα βίντεο. Αυτό εδώ τώρα, ας πούμε, έχει βάλει ήδη τα μέλια του, προχωράει, άρχισε, σφραγίζει πάνω, προχωράει. Το ακριανό το πλαίσιο επίσης γεμάτο.
Εδώ έχει γόνο ακόμη. Και εδώ γόνο έχει. Αυτό είναι μπλοκαρισμένο. Άρχισε να το μπλοκάρει από μέλη. Για να δούμε αν στάζει κιόλας. Πολύ λίγο στάζει. Και αυτό είναι μπλοκαρισμένο. Αυτό έχει γόνους. Γόνοι και εδώ. Και τα άλλα τα δύο τα ακριανά έχουν μέλια. Ωραία. Για πάμε να δούμε και κάποια προβληματικά μελίσια. Εδώ είναι και άλλα μικρότερα, μεγαλύτερα. Ας δούμε αυτά εδώ. Ας δούμε εδώ ένα μικρότερο μελίσι, το οποίο είναι μια παρασιάδα που κόπηκε τον Ιούνιο κάπου, αλλά δεν περπάτησε, το έκανα και θεραπείες αυτές τις μέρες. Εδώ στην άκρη έβαλε λίγα μέλια. Οι θεραπείες που είναι εδώ, βλέπουμε εδώ πέρα προβληματική γόνη. Θα τα αφήσουμε αυτά να δουλέψουν λίγες μέρες, να βάλουν λίγα μέλια. Το θέμα μας είναι οι πληθυσμοί, ο πληθυσμός πρέπει να καλύψει άνετα τα πλαίσια που έχει η Κυψέλη. Θα το ξαναδούμε αυτό το μελίσι σε λίγες μέρες. Θα του τινάξω και αυτό το πλαίσιο, να το πάω για πέταμα. Και θα το αφήσουμε 3 πλαισιάκια. Εδώ. 3 πλαίσια, θα το αφήσω και τις ταινίες. Να σφίξει λίγο και θα το δούμε τις επόμενες μέρες. Μπορεί να χρειαστεί να το βοηθήσουμε με ένα πλαίσιο γόνο από κάποιο άλλο μέλις. Εδώ είμαστε, θα συζητάμε. Γράψτε μου μηνύματα για απορίες, για προβληματισμούς. Εγώ δεν έχω να κρύψω κάτι, θα δείχνω και τα άρρωστα τα μελίσια, δείχνω και τα καλά τα μελίσια. Δεν υπάρχει λόγος. Σε όλα τα μελισσοκομεία υπάρχει Α κατηγορία, Β κατηγορία και Γ κατηγορία. Τα Α και τα Β εντάξει, δεν χρειάζονται πολλά. Η Γ κατηγορία είναι το πρόβλημα, που εκεί θα εστιάζω πιο πολύ στα βίντεο που θα δείχνουμε. Και αργότερα την Άνοιξη και με παραφιάδες και με βασιλοτροφίες και με όλα αυτά θα ασχοληθούμε και θα τα βλέπετε κι εσείς. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ που με είδατε.
Θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Γεια χαρά.